Λοιπόν, δεν φαίνομαι. Λοιπόν, μετά από πάρα πολύ καιρό ήρθε η ώρα να στήσουμε έναν υπολογιστή και μάλιστα είναι ο πρώτος που στείνω εδώ στο στούντιο, τουλάχιστον on camera. Οι κάρτες γραφικών δεν θα μας κάνουν τη χάρη, δεν πρόκειται να πέσουν οι τιμές, δεν μας νοιάζει, δεν τις έχουμε ανάγκη. Θα στήσουμε υπολογιστή με ενσωματωμένα γραφικά για gaming. Όχι, αυτός δεν είναι ο νέος τρόπος για να στήσετε το build σας. Είναι όμως ένας πολύ καλός τρόπος για να στείλετε το πακέτο σε κάποιον άλλον για να το στήσει. Πριν λίγο καιρό σας δείξαμε την Gaming Level 1 σύνθεση, θα τη βρείτε κάπου εδώ. Είχε τον 2200G και είχαμε δει ότι μπορεί να παίξει άνετα τα πολύ απλά παιχνίδια. Σήμερα έχουμε το Gaming Level 1 Plus. Τι θα πει αυτό? Θα πει ότι πάλι είμαστε στα ενσωματωμένα γραφικά, αλλά έχουμε καλύτερο επεξεργαστή, συγκεκριμένα τον 40X50G. Και η διαφορά είναι ότι θα το στήσουμε εδώ μαζί, βήμα προς βήμα, γιατί προφανώς δεν έχουμε τίποτα καλύτερο να κάνουμε. Πάμε! Χορηγός του σημερινού βίντεο είναι το KeysWorld, στο οποίο μπορείτε να βρείτε κλειδιά Windows 10 και Office στη σωστή τιμή. Χρησιμοποιήστε τα links που θα βρείτε κάτω στην περιγραφή μαζί με το αντίστοιχο κουπόνι για να πάρετε την έκπτωση. Πριν ξεκινήσουμε με το στήσιμο, να σας πω λίγο τι θα βάλουμε μέσα στο PC. Τη σύνθεση που θα στήσουμε σε λίγο θα τη βρείτε έτοιμη, συναρμολογημένη στο pcsteps.shop. Links κάτω στην περιγραφή. Λοιπόν, μέσα θα βάλουμε πρώτον μία B450M DS3HV2 για μητρική. Ο επεξεργαστής μας είναι ο Ryzen 40X50G, έρχεται με την Wraith Spire ψύκτρα. Για μνήμες επιλέξαμε τις Crucial Ballistics, είναι ένα kit 2x8 GB στα 3600 MHz, γιατί ως γνωστόν οι APU της AMD αποφελούνται αρκετά από τις υψηλές συχνότητες της μνήμης. Το συγκεκριμένο kit παίζει να είναι και από τα καλύτερα που θα βρείτε αυτή τη στιγμή στην αγορά για οποιοδήποτε σύστημα γενικότερα βασικά, οπότε αν τις βρείτε τσιμπήστε τις. Λοιπόν, για SSD έχουμε έναν Kingston A2000 ως συνήθως, 250 GB, ταχύτατος, πολύ καλή περίπτωση, και 1 TB δίσκο HDD. Τροφοδοσία του συστήματος αναλαμβάνει το Corsair CV550W. Προφανώς το σύστημα αυτό δεν χρειάζεται 550W, αλλά μπορείτε αύριο μεθαύριο να προσθέσετε μια κάρτα γραφικών. Το αύριο μεθαύριο μην το παίρνετε καθόλου τους μετρητής, ενώ σε κάνα 2 χρόνια, και το σύστημα να απογειωθεί ακόμη περισσότερο στο gaming. Ο συγκεκριμένος επεξεργαστής μπορεί να σηκώσει και μεγάλες κάρτες, γι' αυτό και τον επιλέξαμε. Οπότε, αν έχετε σκοπό να πάρετε κάποια κάρτα γραφικών στο προσεχές μέλλον, αλλά μέχρι τότε θέλετε να μπορείτε να παίζετε τα παιχνίδια αξιοπρεπώς, αυτό είναι το build που χρειάζεστε. Πάμε να το συναρμολογήσουμε. Η μητρική, όπως θα δείτε, έχει τα πάντα. Έχει heatsink στα VRM, heatsink κάτω στο chipset, 4 θύρες για τις RAM, οι οποίες ανοίγουν κατά αυτόν τον τρόπο. Εμείς θα εγκαταστήσουμε τις μνήμες στη δεύτερη και τέταρτη, μία σε κάθε κανάλι, ώστε να εκμεταλλευτούμε το dual channel. Πίσω έχει επίσης αρκετές θύρες. Βλέπουμε 4 USB 3.1 και άλλες 4 USB 2, μία PS2 που δεν μας νοιάζει ιδιαίτερα, HDMI, DVI, Ethernet και φυσικά εξόδους και εισόδους για ήχο. Όλα μπήκαν στη θέση τους. Επεξεργαστής, μνήμες, δίσκος SSD. Υποτίθεται κατέγραφα ολόκληρη τη διαδικασία. Έκανα μάλιστα και ένα μεγάλο rant για τη συσκευασία του SSD και το πόσο με εκνευρίζουν συσκευασίες που δεν ανοίγουν με το χέρι, αλλά εν τέλει είχα ξεχάσει να πατήσω record. Τουλάχιστον το κατάλαβα πριν τελειώσει όλο το build. Τελευταία θα βάλω την ψύκτρα. Η συγκεκριμένη έχει από τους πιο εύκολους τρόπους τοποθέτησης. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να βγάλουμε αυτά τα 2 στηρίγματα που έχει η μητρική και να την βιδώσουμε πάνω. Έχει 4 βίδες. Το μόνο που πρέπει να προσέξουμε είναι προς τα που θα κοιτάει το AMD. Μπορούμε να το βάλουμε να κοιτάει εκεί, μπορούμε να το βάλουμε να κοιτάει και εκεί. Το καλύτερο είναι έτσι. Βιδώνουμε σταυρωτά. Το βίδωμα της ψύκτρας ακούγεται σαν να σφάζουμε τη μητρική, αλλά μην φοβάστε, είναι ασφαλές.
Το ανεμιστηράκι μας πρέπει να μπει στη θέση του. Είμαστε πανέτοιμοι να μετακομίσουμε στο κουτί. Πάμε. Εν τω μεταξύ ξέχασα πριν να πω για το κουτί. Είναι το MX331G της Cougar, από τις πολύ καλές επιλογές για την κατηγορία του. Πολύ καλό airflow, προεγκατεστημένος ανεμιστήρας, seal για να κρύβει το τροφοδοτικό, επάνω έχει σίτα η οποία είναι αφαιρούμενη, δεν θα την αφαιρέσω τώρα, και γενικά είναι αρκετά ευρύχωρο και πίσω η cable management και μπροστά για ό,τι άλλο μπορεί να θέλετε να προσθέσετε. Πάμε να βάλουμε λίγο το τροφοδοτικό. Κάνουμε το IOSeal. Και τώρα μπορούμε να το ξαπλώσουμε. Πάμε τώρα και μια βόλτα μέσα στο κουτί, το οποίο έχει προεγκατεστημένα stand-offs για ATX μητρική. Η δική μας είναι micro ATX, οπότε θα αφαιρέσουμε τα δύο τελευταία και θα τα βάλουμε παραπάνω. Στο μεταξύ έχω αυτό εδώ το μαραφέτη, το οποίο μπαίνει στο stand-off και το βιδώνεις με κατσαβίδι. Μικρό, αλλά ανεκτήμητο. Βάζουμε λοιπόν τη μητρική στη θέση της, κοιτάμε να πατάει καλά στο IOSeal και τη βιδώνουμε στα ποδαράκια. Όσο εγώ ψάχνω τις βίδες, εσείς καμαρώστε τον HDD. Να τονίσω ότι στο κατάστημα έχετε την επιλογή να πάρετε το build και χωρίς HDD ή με μεγαλύτερη χωρητικότητα αν δεν σας φτάνει το 1 TB. Το κουτί μας έχει σειρώμενα συρταράκια για τον HDD, οπότε το μόνο που κάνουμε είναι να τον κουμπώσουμε πάνω και να τον στερεώσουμε με βίδες. Το cable management θέλει τον χρόνο του, οπότε πάμε λίγο fast forward. Όπως βλέπετε το κουτί έρχεται με την πρώτη λαμαρίνα βγαλμένη εδώ πίσω για να βάλουμε την κάρτα, αλλά μας τη δίνει μέσα στη συσκευασία, οπότε θα τη βιδώσω για να μην είναι τρίπιο και μαζεύει έξτρα σκόνη. Και με αυτό τελειώσαμε. Η πρώτη δοκιμή για boot ήταν επιτυχής, αποστολή εξετελέστη. Φυσικά το βίντεο δεν τελειώνει εδώ, πάμε να δούμε τις επιδόσεις στα πιο δημοφιλή ελαφριά παιχνίδια. Στο γράφημα φαίνονται οι επιδόσεις του build με το XMP ενεργοποιημένο και τις μνήμες στα 3600 MHz. Σε παιχνίδια MOBA τύπου LOL και Dota, το PC παίζει τέλεια στα μέγιστα με average πάνω από 100 FPS και το gameplay του είναι απροβλημάτιστο. Το ίδιο παρατηρούμε και σε FPS παιχνίδια τύπου CSGO, στο οποίο όμως ρίξαμε τις ρυθμίσεις στο medium για να πιάσουμε τα 144 FPS average για κάποιον που παίζει με αντίστοιχη οθόνη. Fortnite και Valorant βρίσκονται λίγο χαμηλότερα, παραμένοντας όμως σταθερά στα 80 με 90 FPS average. Παρόμοια ήταν η κατάσταση στο Overwatch αλλά και στο GTA 5, όπου το Level 1 Plus PC κατάφερε να διατηρήσει τα 60 FPS καθ' όλη τη διάρκεια των δοκιμών. Για να παραγγείλετε το build μπορείτε να μπείτε στο pcsteps.shop είτε να καλέσετε στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Όσο βρίσκεστε στο online κατάστημα, ρίξτε και μια ματιά στο merch του καναλιού μας. Αγοράζοντας οποιοδήποτε από τα 5 διαθέσιμα μπλουζάκια, κερδίζετε ένα κουπόνι αξίας 10 ευρώ για μελλοντικές σας αγορές από το κατάστημα. Για περισσότερα βίντεο από το κανάλι μας, κάντε μια εγγραφή και μέχρι το επόμενο build, τα λέμε.